στο αλήθεια αδερφή. Με ελπίδα στην καρδιά πως πλησιάζει η στιγμή όταν θα μας αγκαλιάσει η αιωνιότητα και θα πάρει απ' τη ζωή μας κάθε σύμφορα βαριά. Ο καιρός κοντεύει, είναι πια μπροστά και κοιτάμε με θλίψη όσους ζουν μακριά. Βυθισμένοι σε αμαρτία δίχως να σκεφτούν. Ναι, ο καιρός κοντεύει, ώρα σοβαρή. Άνθρωποι, ας δούμε πια τη δική μας τη γράμμα πριν να γίνει πια αργά για επιστροφή. Όχι τον άλλον, το δικό μας δρόμο στη ζωή. Γι' αυτό λοιπόν στα γόνατα σκεφτεί να βλέπετε βαθιά μες στη ψυχή. Να είστε καθαροί από αμφιβολία, από το φόνο, τη ζήλια και από την υποκρισία. Και για όλα να δικάζετε το Θεό απ' την καρδιά με πίστη και σεβασμό. Εδώ και τώρα σβεί ο καθένας καλά, με ειλικρίνεια βαθιά μες στην καρδιά. Κύριε, μήπως είμαι εγώ ο προδότης που σε ξεχνά με λόγια άδεια γεμάτα ντροπές? Όχι σαν τον Ιούδα για χρυσάφι βαρύ, μα για ένα ψέμα για αυθόνο ταπεινό πολύ. Για τη συκοφαντία που από όλους σκορπά, μα εξωτερικά δεν φαίνεται καν. Μήπως είμαι εγώ που απ' την προσβολή θέλω φίλους να πληρώσω στη σιωπή, που για πλούτε χάσα φάρο το λαμπρό της αγάπης του Θεού, τον φως ουράνιο. Μήπως είμαι εγώ περήφανος βαθιά που δεν βλέπω τα δικά μου τα στραβά, και στην ώρα της αγωνίας του καημού συνεχίζω να κοιμάμαι με λυθή και καπνού. Γι' αυτό λοιπόν στα γόνατα σκεφτεί να βλέπετε βαθιά μες στη ψυχή. Να είστε καθαροί από αμφιβολία, από το φόνο, τη ζηλιά και από την υποκρισία. Και για όλα να δικάζετε το Θεό απ' την καρδιά με πίστη και σεβασμό. Ο Θεός κρατά κόσκινο ουράνιο ψηλά και κοσκινίζει η εκκλησία καθαρά. Μήπως ήρθε στην καρδιά μας το κακό, μέσα στις δουλειές, στο άγχος, στο φτηνό. Βουτυγμένοι σε φροντίδες καθεμιάς, δεν προσέξαμε πως φύγαμε κι εμείς. Και μαζί με το άχυρο το περιττό, χάσαμε το δρόμο τον αληθινό. Κι εγώ λέμε πως το Χριστό προσμένουμε, στη ζωή μας αδιάφοροι βαδίζουμε, κρίνοντας τους άλλους από μακριά, μα εμείς δεν ξέρουμε καν τον ουρανό πια. Ας μας φυλάξει ο Κύριος αληθινά, μα εξαρτάται τη σωτηρία απ' την καρδιά. Κι αν ζούμε όπως θέλει ο Θεός, θα μας δεχτεί μες του ουρανού το φως. Για να μείνουμε σιτάρι καθαρό, ας πετάξουμε το άχυρο θάρρο. Πρέπει οι άνθρωποι στο Χριστό να κρατηθούμε, ώστε μπρος στην αμαρτία να σταθούμε. Κι όταν έρθει ο σωτήρας ξαφνικά, καθένας να του ακούσει τη φωνή γλυκά. Δούλε μου πιστέ, μπες στην κατοικία, για σένα έχω ετοιμάσει ευλογία.